Καλημέρα από το Bergen. Έχω δει την Παναγία μπροστά μου. Σημαία νορβηγική πίσω. Είναι τόσο όμορφα, δηλαδή. Όλο το Bergen. Αυτό μας κοπεί από το πλάνο. Ανέβασμα. Βλέπουμε κόσμο. Παιδιά, είναι φοβερά. Γιατί έχει αρκετό κρύο. Σε παρακαλώ, Ελεά, να δείξει στην παγίδα, Ναι. γιατί δεν είμαι πολύ καλά. Βιώνουμε, έχει κρύο. Καλημέρα από το Bergen της Νορβηγίας. Ήρθαμε χθες πολύ αργά το βράδυ. Μεσάνυχτα φτάσαμε στο δωμάτιο και σήμερα η αλήθεια είναι ότι ξύπνησα λίγο περίεργα γιατί είχα πάει και Ελλάδα πριν κάποιες μέρες, οπότε ένιωθα ότι είχα μια αλλεργία λόγω άνοιξης, αλλά κάπως συνεχίζει, οπότε γι' αυτό και σταμάτησα να κάνω μια στάση να πάρω κάποια χάπια τύπου ντεπών και έτσι, γιατί νιώθω ότι αρρωσταίνω και έχω ξενερώσει, αλήθεια είναι. Ελπίζω πως όχι. Η θέα είναι φοβερή, σημαία νορβηγική πίσω. Εδώ είμαστε πάρα πολύ κεντρικά, το ξενοδοχείο μας είναι κυριολεκτικά εκεί απέναντι. Τρώγαμε το πρωινό μας και βλέπαμε όλη αυτή τη θέα. Δείτε και τα βουνά πίσω. Είναι απίστευτο. Μόλις βγήκα από το σπίτι, επειδή φτάσαμε βράδυ, δεν έχω δει τίποτα. Και πάμε να ανακαλύψουμε. Επίσης φυσάει, το έχει το κρύο του. Είναι αρχές Απρίλη, αλλά δεν είναι άνοιξη εδώ καθόλου. Ακόμα τα δέντρα δεν έχουν ανθίσει, το ίδιο όπως και Σουηδία. Βέβαια δεν έχει και χιόνι, αλλά έχει τον αέρα του, δηλαδή φοράμε ισοθερμικά από μέσα, έτσι τα πιο λεπτά. Πω, και εδώ είναι απίστευτα. Δείτε σπιτάκια. Έχει λίγο σύννεφα, δεν είναι και φουλ ομίχλη. Ο καιρός έδειχνε βροχές εντωμεταξύ. Να δούμε πώς θα πάει αυτό και πιστεύω θα είναι πάρα πολύ ωραία. Χαίρομαι τόσο πολύ που μένουμε κέντρο, τα έχουμε δίπλα όλα μας. Και αυτό μακάρι να μην αρρωστήσω, να το προλάβω λίγο και να περάσουμε πολύ όμορφα. Εδώ είναι και το βουνό, θα πάμε και πάνω σε λίγο, θα πάρουμε και το τελεφερίκ. Και εδώ πέρα ξεκινάει το Bryggen, όπως το λένε αν έχω καταλάβει καλά, που είναι όλα αυτά τα σπιτάκια στη σειρά παραλιακά. Και εδώ κάπως κάνει ο κόλπος έτσι μέσα ένα U. Έχει εδώ νερό, έχει απέναντι κτίρια και προς τα μέσα κάπως ανοίγει το νερό. Που λέτε, ναι, είχα πάει Ελλάδα, για 8-9 μερούλες έκατσα. Γύρισα, πετούσα κιόλας πρωί-πρωί, οπότε είχα ξυπνήσει 6 το πρωί. Και την επόμενη μέρα, επειδή ήθελα να βάλω πλυντήρι, γιατί ήταν η μέρα που φεύγαμε, πάλι ξύπνησα 6 το πρωί. Και γενικά νιώθω δεν είχα ξεκουραστεί καθόλου και ίσως γι' αυτό κιόλας να με έπιασε. Αν και είχα και μια αλλεργία στην Ελλάδα λόγω περίοδου τώρα με γύρι και τα λοιπά, μπούκομα, καταρροή, που εγώ παλιά δεν είχα αλλεργία εντωμεταξύ. Αυτό μου κάνει εντύπωση. Τα τελευταία 2-3 χρόνια μου έχει ξεκινήσει. Και λέω εντάξει, είναι αλλεργία λόγω περίοδου. Βέβαια τώρα έχω έρθει εδώ και η Σουηδία δεν έχει, αλήθεια είναι, γύρι. Ούτε στην Νορβηγία τόσο πολύ, γιατί ακόμα δεν έχουν ανθίσει τα φυτά και τα δέντρα, οπότε λέω μήπως δεν είναι. Και σήμερα ξύπνησα λίγο με το λαιμό μου περίεργα και λέω δεν το πιστεύω. Πάλι σε ταξίδι να αρρωστήσω, γιατί το έχω ξαναπάθει. Το τελευταίο ταξίδι που είχαμε πάει Μαγιόρκα, παρένθεση, πόσο όμορφο είναι αυτό. Πρέπει να είναι τηλεφωνικός θάλαμος που το έχουν κάνει τύπου βιβλιοθήκη. Απίστευτο. Για να δούμε. Α, μπαίνεις κανονικά. Οπότε ναι, τι έλεγα, το είχα ξαναπάθει αυτό σε ταξίδι, οπότε έχω ξενερώσει λίγο τώρα, η αλήθεια είναι. Θα προσπαθήσω να μην κουραστώ πάρα πολύ και να, όσο μπορώ, θα πάρω κάποια ντεπών, παναντόλ κτλ. Μήπως το προλάβω. Και σκέφτομαι τώρα να ξεκινήσω να πηγαίνω προς το τρένο τελεφερίκ, δεν ξέρω τι ακριβώς είναι αυτό που σε πάει πάνω, γιατί έχουμε δώσει σημεία συνάντησης εκεί, οπότε ξεκινάω. Και φτάσαμε εδώ, είναι ο σταθμός που ξεκινάει για να μας πάει πάνω το τελεφερίκ. Παιδιά, είναι πανέμορφα πραγματικά. Τα σπιτάκια είναι τόσο γραφικά, τόσο όμορφα. Απίστευτο. Μου θυμίζει έτσι χωριουδάκι, αν και είναι η δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Νορβηγίας μετά το Όσλο, το Bergen. Από εδώ θα βγάλουμε και τα εισιτήρια. Από ό,τι καταλαβαίνω έχει διάφορες στάσεις που κάνεις. Μάλλον εμείς θα πάμε στην τελική. Ένας ανηλίκων, 200 νορβηγικές κορώνες, είναι περίπου γύρω στα 20 ευρώ ή 200 σουηδικές κορώνες. Και πήραμε και το εισιτηριάκι μας. Λέγεται Φλουαγέν, αν έχω καταλάβει καλά.
πάνω αυτό το βουνό. Υπάρχει και ένα άλλο βουνό, το οποίο είναι πιο μακριά και είναι και πιο ακριβό. Το εισιτήριο είναι τα διπλάσια λεφτά, γύρω στις 400 κορώνες. Βέβαια από εκεί έχεις καλύτερη θέα, είσαι πιο ψηλά. Αλλά θεωρώ και αυτό εδώ ωραίο θα είναι, γιατί είναι έτσι κοντά στην πόλη. Σήμερα λέει 5 βαθμοί. Εγώ νιώθω ότι είναι 0 αυτό έξω, αλλά anyway. Αφήξεις και αναχωρήσεις κάθε 10 λεπτά. Και εδώ είναι και οι στάσεις που κάνουμε. Και μόλις ξεκινήσαμε. Πάει αρκετά γρήγορα, η αλήθεια είναι. Έχει αρκετό κόσμο, η αλήθεια είναι. Τελικά μπήκα σε αυτό που βρήκα. Είναι κάπως γεμάτο, αλλά έχω βρει κάπως ωραία θέση. Είμαι προς τα πίσω. Είναι φοβερά, εντάξει, σοκ. Τελείως χωριοδάκι. Πολύ γρήγορο, τίποτα. 3-4 λεπτά. Παιδιά, είναι φοβερά. Wow. Δείτε εδώ. Παιδιά, πριν λίγο εμείς ήμασταν εκεί κάτω και περπατούσαμε. Αυτό είναι το γιου που σας έλεγα. Το ξενοδοχείο μας είναι εκεί, σκεφτείτε, και εμείς κάναμε λίγο εδώ. Περπατήσαμε και μετά το πήραμε από κάπου εδώ και φτάσαμε. Και φαίνεται όλο το Μπέριεν. Απίστευτο. Και είναι αρκετά εκτεταμένο, θα έλεγα. Δηλαδή για 400.000 άτομα που άκουσα ότι έχει. Πάρα πολύ ωραίο. Φυσάει βέβαια, έχει κρύο. Δεν είναι για πολλή ώρα. Θα δω αν μπορώ κάπου να περιμένω. Κάπου κλειστά ίσως. Αλλά είναι απίστευτα. Και χαίρομαι πάρα πολύ που είδαμε και τη θέα. Γιατί άμα έχει ομίχλη δεν φαίνεται. Παιδιά, επειδή πάγωσα, μπήκα τώρα σε ένα κατάστημα εδώ. Κάνω ότι χαζεύω, μιας και είναι ζεστά. Η αλήθεια είναι ότι έχει πάρα πολύ ωραία πραγματάκια. Έχει κάτι σκανδιναβικά κεριά εδώ, αρωματικά, αδιάβροχα, καλής ποιότητας φαίνεται. Και τιμές δεν έχω κοιτάξει μέχρι στιγμής, γιατί θεωρώ θα πάθω σοκ. Για να δούμε. 1.400 κορώνες. Εντάξει, περίπου 140 ευρώ. Άμα είναι ποιότητα, οκ. Και αυτά τα σκουφάκια είναι πάρα πολύ ωραία. Και μαλακά. 600 κορώνες. Εντάξει. Φαίνεται ζεστό. Πολύ ωραίο μαγαζάκι. Εδώ πέρα δίπλα στη θέα. Απ' έξω είναι όλος ο κόσμος. Και εγώ έτσι λίγο να ζεσταθώ. Λοιπόν, ήρθε και η Αλίκη. Η Αλίκη ήρθε με τα πόδια. Εγώ πήρα το τελεφερίκ. Ναι. Και είμαστε εδώ στη θέα. Έχει αρκετό κρύο, η αλήθεια είναι. Ναι, και στην αρχή εσύ δεν ήθελες να βάλεις ισοθερμικά. Είχα βάλει μόνο πάνω και λέω κάτω, αλλά και το μπουφάν αυτό που έχω είναι αδιάβροχο, δεν είναι τόσο καλό. Για πες μας, πώς πήγε με τα πόδια? Κοίταξε, είναι αρκετή πρόκληση, μπορώ να πω. Φόρα είναι μία όρανη φόρα, σκαλιά και χωματόδρομο. Δεν είχε λάσπες? Όχι, δεν είχε λάσπες, αλλά το θέμα ξέρεις ποιο είναι, ότι θες δεν θες πρέπει να κάνεις στάσεις, γιατί είναι τόσο όμορφα. Δηλαδή βλέπεις μνημεία, βλέπεις το τοπίο μες στη φύση, στο πράσινο, και αυτά. Δεν γίνεται τώρα αυτό να πεις εντάξει, φεύγω, περπατάω. Πρέπει να κάνεις μια στάση να το βλέπεις. Έχει και μια λίμνη πιο πέρα, αν θες να πάμε μετά. Ναι, βέβαια. Εγώ μέσα πέρασες λίμνες? Όχι. Πέρασα κάτι από τους βράχους που βγαίνανε νερά. Άρα πήγες από εδώ, όπως βλέπουμε, πήγες γύρω-γύρω, δεν ήρθες. Πηγαίνει σκέψου έτσι, ζιγζάκ πήγαινε, ναι, αλλά τύπου ζιγζάκ, ανηφορό ζιγζάκ. Είχε και άλλο κόσμο, Είχε πολλά παιδάκια με τους γονείς τους, αρκετούς Νορβηγούς δηλαδή που βγήκαν έτσι για activity με τα παιδιά τους. Και ήταν, όχι, δεν το συζητώ, είναι πανέμορφα. Δηλαδή, αν τυχόν θες κι εσύ να το κατέβεις με τα πόδια, θα δεις ότι είναι, όχι παιδιά, πρέπει Εδώ τι έχεις να πεις για τη θέα? Εδώ η θέα, λοιπόν, όσο κουραστικό κι αν είναι αυτό που κάναμε, που έκανα το ανέβασμα, να σου πω κάτι, αξίζει γιατί εντάξει, είναι δηλαδή πραγματικά ανταμείβεσαι. Μπράβο.
Ναι, το συνιστώ. Δηλαδή. Χαίρομαι. Απλά ξέρεις τι θα ήθελα να βλέπεις, ξέρεις τι θα ήθελα να είχε ήλιο, να μην φυσάει. Το ιδανικό αυτό θα Ναι, ήταν. να έχω καφεδάκι, να κάτσω στο πεζούλι εκεί πέρα, Αυτό μου να έλεγε το πίνω. μήνες τώρα. Εγώ ένα καφέ και το πεζούλι θέλω. Το πεζούλι αυτό. Κοίτα, έχει καφέ εκεί, βλέπω απέναντι. Όχι, δεν θέλω μέσα, έξω θέλω. Έχουν παγώσει τα χέρια μου, σκεφτείτε τώρα. Είναι για γάντι. Τώρα είναι χειμώνας εδώ. Σου λέει 5 βαθμοί, αλλά εμένα μου μείον 2 είναι αυτό. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι άλλο θα κάνουμε. Και καθίσαμε για ένα φίκα, δηλαδή καφεδάκι ή τσάι εδώ με γλυκό σοκολάτας. Έχω να πω ότι ήταν αρκετά ακριβά. Δηλαδή, πρώτη φορά πληρώνω ένα τσάι 55 κορώνες. Είναι γύρω στο 5,5 ευρώ. Αυτό το κέικ γύρω στα 7 ευρώ. Και ο καφές φίλτρο επίσης 5,5 ευρώ. Τι έχεις να πεις? Εγώ αυτό που έχω να πω, εντάξει, αν σκεφτείς όμως ότι για τους Νορβηγούς αυτό είναι κανονική τιμή όμως. Επίσης είμαστε σε τουριστικό μέρος, έχουμε έρθει πάνω εδώ στη Θέα, οπότε αν δείτε και πίσω πόσο κόσμο έχει μαζέψει τώρα, ήμασταν τυχερές που βρήκαμε τραπέζι, σκεφτείτε. Η Θέα εδώ δεν είναι κάτι, δεν έχουμε Θέα, η αλήθεια είναι. Βλέπουμε κόσμο. Βλέπουμε την πλάτη εδώ αυτήν της κυρίας. Αλλά είπαμε να κάνουμε μία στάση και μετά να συνεχίσουμε, ίσως να πάμε λίγο για περπάτημα. Σε καμιά λίμνη. Αν και το έχει το κρύο του, αλλά εντάξει, θα δεις όταν δούμε. περπατήσεις θα σ' αρέσει. Καλή απόλαυση. Ευχαριστούμε. Εδώ η Αλίκη βρήκε ένα χάρτη που δείχνει όλες τις διαδρομές με το καραβάκι και σκεφτόμαστε μήπως κάνουμε καμιά κρουαζιέρα. Λοιπόν. Έχει εδώ διάφορα. Σκεφτόμαστε να κάνουμε αυτή την κίτρινη. Ίσως το κίτρινο να δούμε. Εδώ στο Μο. Το οποίο είναι αυτό εδώ. Ναι. Και είναι και το πιο φτηνό, μάλιστα έχει 850 εδώ. κορώνες, το οποίο είναι σχεδόν 80 ευρώ, έτσι. Ναι. Δηλαδή σκεφτείτε έχει άλλα που είναι 250 ευρώ, 300 ευρώ. Κοιτάξτε λίγο τι γίνεται έξω. Τι έγινε ξαφνικά. Χιονίζει και φυσάει φουλ. Ναι. Άρα. Νομίζω είναι ακόμα χειμώνας εδώ πέρα και το χιόνι εντωμεταξύ πάει πλάγια, δεν πάει ευθεία. Και είδαμε και τη θερμοκρασία, λέει 5 βαθμοί, έστησε σαν -2. Οπότε καλά είπα εγώ ότι μοιάζει για -2. Αλλά εντάξει, it's ok, θα κάνουμε μια βολτούλα. Το καλό είναι ότι το ξενοδοχείο είναι κοντά στο κέντρο, οπότε όποτε θέλουμε να ζεσταθούμε πάμε πίσω. Παιδιά, έχει φοβερή θέα εδώ. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε πολλά δάση και στη Σουηδία, αλλά τέτοια δέντρα δεν έχουμε. Και έχει αυτό το πράσινο από κάτω, στις ρίζες τους, το οποίο το κάνει πάρα πολύ όμορφο. Τι έχεις να πεις? Τι έχω να πω. Κρυώνουμε. Εγώ ναι, πολύ. Κρυώνουμε, έχει κρύο, χιονίζει, αλλά λέμε να πάμε προς τη λίμνη, να δούμε εκεί τι παίζει. Παιδιά, δείτε εδώ, από τον αέρα μάθαμε ότι έχουν εξεριζωθεί και δέντρα. Πολύ τρομακτικό. Λοιπόν, έχουμε φτάσει τώρα σε μια πανέμορφη λίμνη. Σε παρακαλώ, Ελεάνα, δείξε. Παρακαλώ. Λοιπόν, αυτό που βλέπετε μπροστά σας αυτή τη στιγμή είναι, τι να πω, ένα τοπίο γεμάτο φύση, γεμάτο καθαρό αέρα, χιόνι, κρύο. Η απόλυτη γαλήνη μπορώ να πω, και απλά προσπαθώ να φανταστώ πώς θα είναι το καλοκαίρι με ήλιο, με καφεδάκο, και απλά απολαύστε τη θέα, παιδιά. Αυτό είναι άλλο να σας το λέμε και άλλο να το ζείτε στην πραγματικότητα. Λοιπόν, παιδιά, αφού πήγαμε, είδαμε λίμνες, ήταν φοβερά. Τώρα παίρνουμε το τρενάκι τελεφερίκ να γυρίσουμε. Ήρθε και η Αλίκη αυτή τη φορά μαζί μας. Δεν άντεξες να κατέβεις. Όχι, γιατί θέλω να προλάβω να δω πράγματα. Και έχει κρύο, η αλήθεια είναι. Δηλαδή δεν την παλεύεις για πάρα πολλή ώρα. Και τώρα μόλις έφτασε και το τελεφερίκ για να μπούμε μέσα, κάτσαμε στην πιο ωραία θέση. Πώς ήταν η εμπειρία σου στο Φλόγεν? Πολύ ωραία. Θα το ξαναέκανα. Ίσως ένα καλοκαίρι να ήταν ακόμα πιο ωραίο. Αξίζει. Αλλά εσύ το καλοκαίρι θέλεις... Νησιά, Ελλάδα και τέτοια. Όχι, που ήθελες το... Α, της λέω, θα ήταν ωραίο να είχαμε ένα τροχόσπιτο, να κάναμε road trip τύπου Νορβηγία. Στα φιόρδ. Ναι, να οδηγάσετε στα δάση, άλλη φάση από εκεί. Ναι. Εντάξει, εδώ είναι για να έρθει λίγο πιο χαλαρά. 3-4 μερούλες, να κάτσεις στην πόλη. Αλλά άμα θες να οδηγήσεις έτσι, να δεις Νορβηγία πολλά μέρη, θεωρώ ένα τροχόσπιτο αξίζει. Πάμε τώρα ίσως να κάνουμε καμιά βολτούλα στο κέντρο.
Και αφού πήγαμε σπίτι να αλλάξουμε, αντιθούμε λίγο πιο ζεστά, γιατί έχει αρκετό κρύο. Έχουμε βγει τώρα εδώ σε μια κεντρική πλατεία. Δείτε θέα. Είναι πάρα πολύ όμορφα και πάμε να κάνουμε βολτίτσα. Όχι, είναι πολύ όμορφα. Το απολαμβάνω. Παρόλο που έχει κρύο, ψιλοβρέχει, αλλά ξέρεις, είναι αυτή η βροχή, η σπαστικιά η βροχή. Ξέρεις τι απολαμβάνω, αυτό όμως παρόλα αυτά είναι ένα έτσι μικρό χωριουδάκι, ωραίο και γλυκό. Το βουνό. Έγινα νομίζω, δεν ήμουνα όμως. Είμαι της πόλης γενικά, σίγουρα. Αλλά ξέρεις, όταν πλέον βλέπεις το βουνό, λίγο σαν να ηρεμεί η ψυχούλα σου λίγο. Πρώτες εντυπώσεις από Μπέριεν. Οκ, έχω τις καλύτερες εντυπώσεις, μπορώ να πω. Α, κοίτα, ένα καφέ που είναι Και βιβλιοπωλείο. Πολύ όμορφο. Κάνουμε τώρα βόλτα όσο έχει μέρα, γιατί μετά εντάξει άμα βραδιάσει δεν ξέρω κατά πόσο θα είναι ωραία. Επίσης θα κλείνουν τα μαγαζιά κιόλας, γιατί είναι και γιορτές, είναι Πάσχα. Σήμερα είναι Παρασκευή. Πάσχα για τους προτεστάντες, όχι το ορθόδοξο. Το καθολικό Πάσχα, ναι. Οπότε κάποια μαγαζιά είναι κλειστά, αλλά παρόλα αυτά έχω τις καλύτερες εντυπώσεις, παρόλο ότι ο καιρός είναι κρύος, είναι βροχερός, είναι μουντός, έχει κάτι το οποίο δεν ξέρω, έχει μια μαγεία. Με άλλες πόλεις σκανδιναβικές, ας πούμε, αν τις πω, πάμε σε μια άλλη σουηδική πόλη, πάμε σε μια άλλη νορβηγική, δανέζικη, δεν τρελαίνεται τόσο. Τώρα εδώ με τον Μπέριεν της άρεσε πάρα πολύ. Ξέρεις γιατί? Νιώθω ότι μοιάζει λίγο σαν το Switzerland. Έχει αυτό τον αέρα του Switzerland. Να, ας πούμε, βλέπεις εκεί που δείξεις το βουνό τώρα, δεν είναι να μη σου κόβεται την ανάσα βέβαια. Νιώθω ότι αποτυπώνεται τελείως διαφορετικά στην κάμερα και τελείως διαφορετικά να το βλέπεις live. Και ναι, μου βγάζει μια ηρεμία αυτό το πράγμα. Λες να μας κούρασε. Πάμε βολτούλα. Λες να μας κούρασε η πόλη και πλέον όταν βλέπουμε έτσι λίγο πιο βουνό. Εντάξει, χρειάζεται μια απόδραση, αν και η Στοκχόλμη είναι και αυτή. Είναι, δεν το συζητάμε μέσα στα δάση. Έξω μοιάζει λίγο με χωριουδάκι. Ναι, δεν χρειάζεται να πας πολύ μακριά, η αλήθεια είναι, αλλά όντως ναι, ισχύει. Αλλά χρειάζεται μια απόδραση που και που, να μην είμαστε όλες τα ίδια. Ναι. Εσύ όμως δεν μας είπες τις δικές σου εντυπώσεις. Μ' αρέσει αρκετά. Ειλικρινές. Ναι, μ' αρέσει αρκετά. Εντάξει, νιώθω ότι ακόμα δεν έχω δει πολλά πράγματα, ενώ μόλις είμαστε λίγες ώρες έξω. Με έχει ξενερώσει λίγο η βροχή και επειδή η κάμερα δεν είναι αδιάβροχη, λίγο έχω αγχωθεί. Αλλά γενικά θεωρώ ότι είναι μια ωραία κόζη πόλη. Όντως για 3-4 μέρες, δεν θεωρώ ότι είναι για παραπάνω. Οπότε αυτό, θεωρώ ότι θα περάσουμε πολύ ωραία. Τέλεια. Και από ό,τι βλέπω περνάμε και από τα σπίτια. Μετά τώρα σε λίγο το επόμενο πλάνο θα είναι τα κλασικά τα σπίτια που φημίζονται εδώ στο Μπέριεν για τα σπίτια αυτά τα χρωματιστά, δεν ξέρω γιατί τα λένε έτσι. Μπρίγκεν νομίζω λέγεται εδώ. Οπότε αυτό θα είναι το επόμενο πλάνο. Ελεά, να δείξεις στον κόσμο. Και να το πλάνο, το δώσαμε, φτάσαμε. Αυτά εδώ είναι τα διάσημα σπιτάκια, τα οποία είναι αρκετά γνωστά. Από ό,τι έχω καταλάβει, αυτή η περιοχή εδώ λέγεται Μπρίγκεν, που είναι όλα τα σπιτάκια στη σειρά, έτσι χρωματιστά. Και είναι πάρα πολύ όμορφα, πάρα πολύ κόζι, εδώ για βολτούλα. Μπορείς να ξεκινήσεις έτσι και να το πας και γύρω-γύρω. Εμείς στην ουσία μένουμε απέναντι, εκεί είναι το ξενοδοχείο μας. Οπότε θεωρώ ενδείκνυται αυτό για περατζάδα. Πάμε τώρα να συνεχίσουμε τη βόλτα μας και ίσως να φάμε κιόλας, γιατί έχουμε αρχίσει να πεινάμε. Παιδιά, δείτε εδώ πέρα, βρήκαμε αυτό το διάδρομο. Προχωράς μέσα και είναι πάρα πολύ όμορφα. Δείτε εδώ. Είναι ξύλινα σπιτάκια, το ένα δίπλα στο άλλο. Και έχει και μαγαζάκια από ό,τι καταλαβαίνω. Πάρα πολύ όμορφο. Θυμίζει παλιά εποχή και αρκετά κόζι. Εδώ είσαι. Okay. Α, για να το ράψεις ίσως κάπου. Ναι. Εμείς λέμε να πάρουμε αυτό.
Βρήκαμε ένα ωραίο μαγαζί με τουριστικά εδώ μέσα στο στενό που σας έδειξα. Το έχουν αρκετά από ό,τι φαίνεται με το μαλλί, με πλεκτά πράγματα, τύπου γάντια, σκουφάκια, τέτοια πάρα πολλά. Και πολλά πράγματα τύπου Vikings και με ζώα δυστυχώς. Ελπίζω να μην είναι αληθινό τα ερηχευμένο. Εντάξει, full τουριστικό σίγουρα. Αλλά ενδιαφέρον. Και εμείς θύματα. Στην παγίδα ναι, και εννοείται. Αλλά έτσι να χαζέψουμε λίγο. Μου αρέσει πιο πολύ από ό,τι αυτό πάντως. Ποιο? Είναι μαγνητάκι. Ναι, μου αρέσει πιο πολύ που είναι έτσι, τέτοιο. Αντί αυτού. Πόσο έχει αυτό? Το ίδιο είναι. Λίγο παιδικό δεν είναι αυτό? Πώς είναι παιδικό, δεν υπάρχει πιο ωραίο από αυτό. Εντάξει, έλα πάρουμε αυτό. Και αυτά είναι ωραία με το βόρειο σέλος. Καθόλου. Αυτό κι αν είναι kids. Είναι δυνατόν. Πάντως για φοιτήτριες που είμαστε... Λάθος χώρα. Λάθος χώρα η Νορβηγία. Ξέρω, λίγο το ρισκάρουμε. Μήπως... Δεν πειράζει, δοκιμάζουμε. Ένα μαγνητάκι θα πάρουμε, το τρελό. Καλά, ναι, ένα για το σπίτι. Και μόλις ήρθαμε σε ένα εστιατόριο να φάμε, βρήκα ένα vegan μαγαζί, το οποίο έχει και vegetarian και απ' όλα. Και αυτή είναι η θέα μας και πήρα ένα vegan bowl. Φαίνεται αρκετά ωραίο και υπό τιμή κόστισε 220 κορώνες, δηλαδή περίπου 20-22 ευρώ. Εντάξει, μου θυμίζει τιμές Σουηδίας θα πω και για Νορβηγία ίσως είναι και φθηνό. Τώρα έχει πάει και η Αλίκη να παραγγείλει, νομίζω μία σούπα θα πάρει εκείνη. Ήρθε και το πιάτο της Αλίκης. Ναι, είναι λοιπόν σούπα. Ναι. Λέγεται red pot, είναι με lentils, δηλαδή φακές. Ναι. Έχει milk coconut. Πατάτες. Ναι, είναι τα toppings μου. Και αυτό είναι pickled μπροκόλι, αλλά σε pickles. Η ρίζα του. Ναι. Α, οκ. Η πίκλα. Αυτό είναι το medium. Αυτό είναι το medium, ναι. Και πόσο πλήρωσες? 189 κορώνες. Οκ, εντάξει. Ωραίες φοιτήτριες. 219. Ναι. Καλή όρεξη. Καλή όρεξη. Λοιπόν, έχω να πω κάτι. Έχω βάλει τα γυαλιά γιατί τα μάτια μου είναι κόκκινα. Δακρύζουνε, δακρύζω κι εγώ. Δεν είμαι πολύ καλά. Θες να δείξεις λίγο? Έχει μείνει εδώ λίγη σούπα. Ναι. Εγώ παρήγγειλα. Αυτό λέγεται hot pot. Εντάξει, κρυμμένος λοιπόν το ρώτησα και του λέω είναι πολύ καυτερό? Και μου λέει όχι, μου λέει, δεν θα το έλεγα ότι είναι καυτερό. Παιδιά, έχω δει την Παναγία μπροστά μου και ναι, τα όργανα μου νιώθω. Τα μάτια μου δεν είναι καλά. Δακρύζω και μου τρέχει η μύτη μου. Και δεν είμαι καλά. Δηλαδή, το νιώθω ρε, το νιώθω ότι κατεβαίνει εγώ. Μία κουταλιά δοκιμάσα από αυτή τη σούπα. Παιδιά, κάηκα πραγματικά με μία κουταλιά. Είναι full spicy. Δεν ξέρω, κάρι, κάτι έχει. Δεν είναι το κάρι, δεν είναι τόσο. Εμένα το μπολ μου, ενώ είναι απλά vegan μπολ με λαχανικά, όντως και το δικό μου καίει, πρέπει να έχει τσίλι στο σπανάκι. Δηλαδή αυτά τα κόκκινα τσίλι δεν είναι? Για δείξε. Ας πούμε τύπου τέτοια. Τύπου αυτό εδώ. Ναι, μπράβο. Ναι, αλλά είναι πολύ δυνατό. Πρέπει να έχει τέτοια πολλά. Και ενώ δεν το περίμενα ούτε εγώ να καίει το δικό μου, καίει και εμένα πάρα πολύ. Εγώ της είπα της Αλίκης καλύτερα να το γυρνάει πίσω, εφόσον της είπα κιόλας ότι της άρεσε. Γιατί η Αλίκη ρώτησε, λέει όχι, δεν είναι πολύ spicy. Εγώ δεν το γυρνάω πίσω γιατί δεν έχω και κάτι άλλο σε επιλογή. Δηλαδή είναι vegan bowl, αυτό είναι, δεν έχει κάτι άλλο. Απλά ίσως δεν θα έπρεπε να βάζουν τόσο τσίλι, αυτό. Και είναι και βλαγία ότι πάντα στα vegan φαγητά ή vegetarian πάντα τα κάνουν όλα τόσο spicy που ξενερώνεις, αλλά it's okay. Τώρα αυτό το είχαμε, αυτό θα φάμε. Παιδιά, εντάξει, αφού έριξε το χαλάζι. Χαίρετε. Πρέπει να είμαστε εδώ τώρα. Αλλά